Και καθώς είσαι μέσα σε αυτή την ενέργεια, άγγιξε απαλά την κορυφή του κεφαλιού σου και επανέλαβε μέσα σου. Έχω γαλήνη και ηρεμία στο νου. Διατηρώ την νοητική μου διάβγεια. Είμαι επικεντρωμένος στον εαυτό μου, χωρίς να επηρεάζομαι από ανθρώπους και γεγονότα, στα πλαίσια της ισορροπίας και της συνείδησης για το ανώτερο καλό. Και δες την κορυφή του κεφαλιού σου να γεμίζει λευκό φως. Και τώρα άγγιξε απαλά το κέντρο του μετώπου σου και επανέλαβε μέσα σου. Δημιουργώ θετικές σκέψεις και φωτεινές εικόνες για τον εαυτό μου, για την οικογένειά μου, για την πόλη μου, για την πατρίδα μου. Καθαρίζω τις σκέψεις και τις πεποιθήσεις που δεν με προάγουν και εμποδίζουν το δρόμο της πορείας μου στο φως. Και δες το κέντρο του μετώπου να γεμίζει λευκό φως. Και άγγιξε τώρα το κέντρο του λαιμού σου και επανέλαβε μέσα σου. Εκφράζω με ευκολία αυτό που πραγματικά είμαι. Επικοινωνώ με τις ποιότητες που πρεσβεύω ως ύπαρξη και τις εκφράζω σύμφωνα με την καθοδήγηση του ανώτερου εαυτού μου. Και δες όλο το λαιμό σου να φωτίζεται. Και άγγιξε απαλά το κέντρο της καρδιάς σου και επανέλαβε μέσα σου. Ενώνομαι καρδιά με καρδιά με τον ανώτερο εαυτό μου και η επαφή μαζί του με οθεί να έχω, να διατηρώ και να απολαμβάνω ουσιαστικές σχέσεις με τους γύρω μου μέσα στα κοινωνικά μου σύνολα. Και δες την καρδιά σου να γεμίζει λευκό φως. Και τώρα άγγιξε απαλά το κέντρο του στομάχου σου και επανέλαβε μέσα σου. Χωνεύω με ευκολία αυτά που συμβαίνουν γύρω μου και με αφορούν. Βιώνω θετικά συναισθήματα και είμαι τόσο δυνατός ώστε να τα μοιράζω και στους γύρω μου. Είμαι στο κέντρο μου. Ξέρω ποιος είμαι. Ξέρω τι νιώθω. Ξέρω τι είναι δικό μου και τι αφορά τους άλλους. Είμαι αποστασιοποιημένος για να μπορώ να είμαι εγώ. Και δες το στομάχι να φωτίζεται. Και τώρα μετατόπισε απαλά τα χέρια σου δεξιά από το στομάχι, ακούμπησέ τα στο σηκώτη σου και επανέλαβε μέσα σου. Όλο μου το σώμα αποτοξινώνεται. Τίποτα περιττό δεν με βαραίνει. Όλο μου το σώμα αναζωογονείται. Και δες το σηκώτη σου να γεμίζει λευκό φως. Και μετατόπισε απαλά τα χέρια σου αριστερά από το στομάχι. Ακούμπησέ τα στη σπλήνα σου και επανέλαβε μέσα σου. Απεξάρτηση από όλα τα αρνητικά συναισθήματα σε όλα τα επίπεδα. Είμαι ελεύθερος. Είμαι ελεύθερη. Και δες τη σπλήνα να γεμίζει λευκό φως. Και άγγιξε τώρα απαλά το κέντρο της κοιλιάς σου και επανέλαβε μέσα σου.
Απελευθερώνω τις ενοχές, γιατί εγώ είμαι καλά, ενώ οι άλλοι μπορεί και να μην είναι. Τους διδάσκω με το παράδειγμά μου και με τη θετική στάση μου στη ζωή. Έχω χαρά, ενθουσιασμό και τα εκφράζω. Αγαπώ τη ζωή και ανοίγομαι χωρίς φόβο να τη ζήσω. Απολαμβάνω κάθε στιγμή μου, μικρή ή μεγάλη. Είμαι ευγνώμων για το θαύμα της ύπαρξης. Και δες το κέντρο της κοιλιάς σου να φωτίζεται, να γεμίζει λευκό φως. Και άγγιξε απαλά το γεννητικό σου κέντρο και επανέλαβε μέσα σου. Η θετική μου στάση προς τη ζωή, καθώς επίσης και οι πράξεις που την επιβεβαιώνουν, με οθούν να έλξω θετικές εμπειρίες στην καθημερινότητά μου. Έχοντας καθοδήγηση από τον ανώτερο εαυτό μου, γιώνω συγχρονιστικά γεγονότα και επιλέγω να υλοποιήσω το καλύτερο για μένα και κατ' επέκταση και για τον κόσμο γύρω μου. Και νιώσε το φως από τα χέρια σου να απλώνεται στο γεννητικό σου κέντρο. Δες το φως να φωτίζει τα γεννητικά σου όργανα και μετά να φωτίζει γλουτούς και μυρούς, να φωτίζει γόνατα, γάμπες, φτέρνες και να καταλήγει στα πέλματα. Και τώρα άπλωσε τα χέρια σου και στείλε φως στο κέντρο γης, κάτω από τα πέλματά σου και επανέλαβε μέσα σου. Εκδηλώνω και πραγματοποιώ τους στόχους μου στην ύλη. Εκδηλώνω και πραγματοποιώ τις θετικές μου ποιότητες στην ύλη. Έχω καθοδήγηση και την υλοποιώ μέσα από τις πράξεις μου. Έχω υγεία και την υλοποιώ μέσα στο σώμα μου. Έχω χαρά και ενθουσιασμό και τα υλοποιώ μέσα στη ζωή μου. Έχω αγάπη και την υλοποιώ μέσα στις σχέσεις μου. Έχω φως και το υλοποιώ μέσα από τα χέρια μου. Είμαι χαρά. Είμαι αγάπη. Είμαι φως. Και έτσι είναι. Και όπως είσαι μέσα στην ενέργεια του ανώτερου εαυτού σου, γεμάτος φως και αγάπη, δες και νιώσε το αστέρι της καρδιάς σου που λάμπει. Λάμπει όλο φως. Λάμπει. Ακτινοβολεί με όλη του τη λαμπρότητα. Ακτινοβολεί. Δες το. Νιώσε το. Επέτρεψε στον εαυτό σου να εμπιστευτεί την καρδιά του. Η καρδιά σου ξέρει. Το μυαλό δεν έχει απαντήσεις και η καρδιά δεν έχει ερωτήσεις, γιατί ξέρει. Επέτρεψε στο αστέρι, στο κέντρο της ύπαρξής σου να φέγγει. Να φέγγει ολοένα και πιο λαμπερά, ολοένα και πιο δυνατά. Επέτρεψε, έτσι ώστε να μπορέσεις να γίνεις το αστέρι που είσαι. Και καθώς είσαι γεμάτος φως, αγάπη, γαλήνη, πάρε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη και καθώς εκπνέεις αργά από το στόμα, ανοίγεις τα μάτια σου σε μια καινούρια στιγμή.